Καρδικλής Δημήτρης, εκπρόσωπος των εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου και γραμματέας του Σωματείου Εργαζομένων στο Ασκληπείο της Βούλτας. Είμαστε εδώ σήμερα διότι για να καταγγείλουμε την απαράδεκτη συμπεριφορά του διοικητή απέναντι στους εργαζόμενους, η οποία είναι εγκριστική και τρομοκρατική. Τη συμπεριφορά αυτή την κάνει πράξη και με μετακινήσεις παράνομες και εκδικητικές, με συνδικαλιστικές διώξεις. Με συνδικαλιστικές διώξεις με μετακινήσεις προϊσταμένων, οι οποίες ήταν σε κινητοποίηση και δεν κατέβαζαν φοριαμούς. Δεν κατέβαζαν από τους φοριαμούς τις καρτέλες των ασθενών. Είχαμε εργατικό ατύχημα και το σωματείο είπε ότι δεν πρέπει να κατεβαίνουν οι καρτέλες από τους φοριαμούς, διότι δύο φοριαμοί καταπλάκουσαν συνάδελφό μας πριν 3 εβδομάδες. Δεν θα μπορούσε σε αυτές τις συνθήκες να συνεχίζουν να κατεβαίνουν οι καρτέλες. Ενώ η προϊσταμένη δεν συμμετείχε στην κινητοποίηση του σωματείου και παρά τις πιέσεις της διοίκησης, ο διοικητής παίρνει την απόφαση και της αλλάζει τμήμα. Αυτό είναι ξεκάθαρη παρέμβαση και συνδικαλιστική δίωξη στο εργατικό κίνημα εναντίον του συναδέλφου, η οποία κράτησε στεναρή στάση. Στις μετακινήσεις αυτές έγινε και άλλη μια μετακίνηση συναδέλφου που είναι στο Γενικό Συμβούλιο της ΑΔΔ και έφυγε από το επιστασίας και πήγε στα τακτικά εξωτερικά ιατρία, και σε αυτή την καραμπόλα η συνάδελφος, η οποία ήταν προϊσταμένη στο πρωτόκολλο, καθαιρέθηκε από το διοικητή. Οι καθαίρεση είναι παράνομοι. Υπάρχουν νόμοι προϊσταμένων που το απαγορεύουν αυτό μέχρι να γίνουν μέχρι το τέλος 17 που θα γίνουν κρίσεις, να καθαρίζεται προϊστάμενος. Είναι βλαπτική μεταβολή για τη συνάδελφο. Σε ερώτηση της ίδιας συνάδελφου γιατί καθαιρέθηκε, η απάντηση του διοικητή ήταν ότι ήσουν ο πιο αδύναμος κρίκος. Με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει. Σε παρέμβαση, σε παράσταση του σωματείου, όπου ζητήσαμε στο διοικητή να πάρει πίσω όλες τις απαράδεκτες και παράνομες μετακινήσεις και διώξεις των συναδέλφων, η απάντηση ήταν αρνητική. Τον ρωτήσαμε αν υπάρχει κάποιο σχέδιο για τις μετακινήσεις που κάνει. Η απάντηση ήταν επίσης αρνητική, δεν υπάρχει κανένα σχέδιο. Επανέλαβε και σε εμάς μπροστά στο Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου ότι η συνάδελφος ήταν πράγματι ο πιο αδύναμος κρίκος. Απαιτούμε να μας πει ποιοι είναι οι δυνατοί κρίκοι λοιπόν του συστήματος. Απαιτούμε να μας πει με ποιο τρόπο βλέπει αυτός τη θέση του μέσα στο νοσοκομείο. Και όλα αυτά μας τα είπε σήμερα κατά τη διάρκεια της παράστασης διαμαρτυρίας στο γραφείο του. Απαιτήσαμε να τα πάρει όλα πίσω. Απέδειξε για άλλη μια φορά ότι είναι την άποψη που έχει για τους εργαζόμενους, για το συνδικαλιστικό κίνημα. Ήταν υβριστικός, ήταν απαξιωτικός, ήταν εριστικός. Δεν δέχτηκε να πάρει πίσω τις διώξεις και τις μετακινήσεις, παρότι ουσιαστικά παραδέχτηκε το λάθος του λέγοντας ότι σε 2 μήνες θα τις αποκαταστήσει. Επομένως, εδώ τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Δεν το κάνει αυτή τη στιγμή, διότι το μόνο που σκέφτεται είναι η θέση του. Μιλήσαμε για τις ελλείψεις του νοσοκομείου, του είπαμε για το ότι χρωστάει 4.000 ρεπό το νοσοκομείο στους εργαζόμενους, του εξηγήσαμε ότι 3 γραμματείς μπορεί να είναι μία γραμματέας μπορεί να είναι για 3 κλινικές, ότι υπάρχει τεράστια ένταση εργασίας και ότι δεν μπορεί με αυθαίρετο τρόπο και χωρίς να ρωτάει κανέναν, χωρίς να ενημερώνει το εργαζόμενος, να πηγαίνει στο γραφείο του και να βλέπει ξαφνικά μία μετακίνησή του ή να έχει ξαφνικά άλλα 10 καθήκοντα παραπάνω. Αυτό το πράγμα είναι μη σεβασμός στους ανθρώπους οι οποίοι δίνουν τη ζωή τους για να λειτουργεί το νοσοκομείο. Δεν είμαστε χιόνια στη σκακέρα κανενός. Απαιτούμε το σεβασμό που πρέπει να έχει στους εργαζόμενους και ότι δεν μπορεί να συνεχίζει αυτή την κατάσταση, να τα πάρει όλα πίσω τώρα.